στις 6:32 από το Γαμόσχιστο. Άντε ρε, βάζ τη μουσική. Ούτε να βάζω. Εκτενός ζωρό ρε, ρε που είναι σπάσεις. Αλλά ρε, δεν που φωνάζει ρε κουμπάρε. Εντάξει ρε. Λίγο πάνω λες. Εντάξει ρε, σηκώστηκα ρε κουμπάρε. Άντε τέλειον. Μάτε διάδες. Καλά, εντάξει. Περισχόχη. Οπ, Ποιος έκλασε. βλέπε κύριε Λοχαγιάννη η πόρτα. Ποιος έκλασε. Δεν σου είπα ρε να βάλεις μουσική ρωτά. Ω, γαμώ το ξέρεις. Πάντα players. Πάντα play. Πάτα play, Και κάνεις television. Εντάξει. Καλά. Ψήλωσες, α. Φίλος. Γυαλίστηκες σήμερα βλέπω. Λαύρες, μπλα. Σιφταλιές έχεις. Να βάλουμε σιφταγίες. Κολοκάσι. Κολοκάτσι να βάλουμε. Βάλε. Δυο σύκλες τραχανά. Ποιος σύγκλες. Μία σύκλα πατάτες αντιναχτές. Να βάλουμε τις πατάτες. Μία Αυτές πίτσα. είπες, α. Σκάσε. Έσκασα. Μία πίτσα γίγας. Μια πίτσα γίγας. Μία πίτσα νταρβέιτερ. Μια πίτσα βέιντερ. Και μια φάουζαν κούπες. Μια φάσα κούπες. Μια φάουζαν, ναι. Να τις βάλω τώρα. Κουλή, βάλτε τις σιφταγίες πάνω ρε. Κάτι που τουριστια μαλάκα. Δεν θα το πιστεύσεις. Έλα, όπα ρε, ρε. Πάμε βάζω στο ράδιο. Βάζ' το ράδιο ρε, βάζ' το ρε. Ψηλά το play. Ποιος άψε το ράδιο εδώ μέσα. Δεν ήμουν εγώ κύριε Βέιντερ. Ποιος άψε το ράδιο Δεν είπα. ήμουν εγώ, εντάξει. Δεν ήσουν εσύ, α. Ήταν τότε το πουστόγερο εδώ μέσα. Πουστόγερος, α. Άντε κύριε, άντε να σου εξηγήσω κύριε Βέιντερ. Να μου Ο εξηγήσεις. πουστόγερος που ξεκίνησε το ράδιο, είπα του, πουστόγερο, δεν πάρεις το ράδιο, είναι αυτό Βέιντερ να φωνάζει. Ξανακάμε το και είμαι καλό για λόγο. Καρφώσει ο Πεζεβέγγις για μου. Πουστόγερο.